να ακούσουμε και την άποψη των ανθρώπων που έχουν κάνει την Κρήτη, την Ελλάδα, δεύτερη τους πατρίδα, Γεωργία. Βεβαίως, Μάνο, θα δώσουμε το λόγο στον Σίφη από το Πακιστάν. Βρίσκεται 14 χρόνια στο Τιμπάκι. Κάνει μεροκάματα σε θερμοκήπια και ελιές. Θα μας περιγράψει ποια είναι η κατάσταση. Βέβαια, τα μεροκάματα κυμαίνονται από 35 έως 40 ευρώ, ενώ στις ελιές, όπως είπαμε, 50 ευρώ. Σίφη, να μας πεις πώς είναι τα πράγματα. Καλησπέρα σας όλοι. Πράγματα πάμε καλά, αλλά πρόβλημα είναι μόνο το ρεγάτι, γιατί δεν έχουμε όλα το χαρτία να φύγουν η Ιταλία. Γιατί η Ιταλία 2-3 μέρες δίνουν χαρτία κολονικά, εδώ δεν έχουν χαρτία και επειδή από όσα κάτσουν, γιατί αν χαρτία δεν έχω, γιατί πάρα πολύ πρόβλημα φωτικά και ρεγάτι. Και τώρα επειδή κάθε μέρα φύγουν η Ιταλία. Μόνο αυτό πρόβλημα είναι πάρα πολύ. Μόνο χαρτία το πρόβλημα είναι ρεγάτι. Αν έχουν χαρτία, δεν πάει κανένα από εδώ Κρήτη. Αν δίνω το λάδα τώρα χαρτιά και γίνεται μια χάρη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέει ο φίλος μας ο Σίφης Γεωργία. Ότι αν δεν έχω χαρτιά, δεν άρθω. Η γραφειοκρατία ουσιαστικά στην Ιταλία είναι τριών ημερών. Δεν άρθω. Μπορεί να φύγω, πάλι πίσω Ελλάδα δεν άρθω, γιατί δεν έχω χαρτιά. Αυτό γίνεται στο ρί, τίποτα άλλο. Και για ποιο λόγο φεύγουν πολλοί να πάνε Ιταλία. Η Ιταλία δίνει το χαρτιά, κανονικά τρεις μέρες, και μετά που πάνε παιδιά δουλεύουν μαζί φωτικό. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Να μας πεις, ήρθες πριν από 14 χρόνια, πώς ήρθες στην Κρήτη. Ήρθαμε πόδια από το Τουρκία, το ήρθαμε Ελλάδα. Δώσαμε 5.000 παραπάνω και λεφτά και ήρθαμε εδώ Ελλάδα πάρα πολύ δύσκολο. Και μετά εδώ δεν βρίσκουμε χαρτία και πρόβλημα είναι πάρα πολύ. Και αν δεν έχουμε χαρτία μπορεί να φύγουμε να δίνουμε 5.000 παραπάνω να πάνε Ιταλία. Γιατί αυτό η Ελλάδα δεν βρίσκουμε χαρτιά τώρα ακόμα κανένα το εργάτη. Αυτό είναι το μόνο σημασία. Τίποτα. Ουσιαστικά δηλαδή, Γεωργία, αυτοί οι άνθρωποι επιθυμούν να είναι νόμιμοι και όχι παράνομοι μετανάστες στη χώρα μας. Και αυτό πρέπει η επίσημη πολιτεία να το δει. Όταν η Ιταλία μέσα σε τρεις ημέρες τους δίνει τη δυνατότητα να εργαστούν νόμιμα, βεβαίως και είναι φυσιολογικό αυτοί οι άνθρωποι να θέλουν την νομιμότητα και όχι την παρανομία. Ναι, ακριβώς. Επίσης γίνεται και η μάχη του μεροκάματο, να μας πείτε. Σας παίρνουν τηλέφωνο συγχωριανοί σας και σας λένε έχει μεροκάματο στις ελιές. Θα επιλέξετε βέβαια τις ελιές και όχι φαντάζομαι τα θερμοκήπια, έτσι, να μας πείτε. Τι να πω, ξέρουν όλα αφεντικά, είναι μπροστά. Αλλά έχει δίκιο, εργάτη είναι λίγα πάρα πολύ. Πάλι ήταν 2.000 εδώ εργάτης, κανένα δεν έχει πρόβλημα. Τώρα είμαι 500 άτομα μόνο εδώ και μισά πάνε αλλιώς, μισά πάνε αλλιώς, γιατί δεν φτάνουν. Και δεν έχουν χέρια το φωτικά τώρα και γίνεται μεγάλη πρόβλημα εδώ το Τιμπάκι. Πάρα πολύ μεγάλη πρόβλημα. Μάλιστα. Να δώσουμε το λόγο στο Σαφί Αζάτ από το Αφγανιστάν. Βρίσκεται εδώ πέρα 15 χρόνια. Αζί, να μας πεις τη δικιά σου ιστορία. Γεια σας, γεια σας. Καλησπέρα. Εγώ είμαι εδώ στο Τιμπάκι 15 χρόνια. Δεν ήρθε για λόγο για δουλειά. Λόγο για ήρθε να ζήσουμε καλά, να προχωρήσουμε όπως όλοι οι άνθρωποι κάθε χρόνο να δουλεύουν 10 μήνες, 11 μήνες, τα πόλεμο ένα μήνα για να το πάει στο πατρίδε να ζήσουν, να περάσει και να γυρίσουν. Εγώ περιμένω εδώ 15 χρόνια για χαρτιά, έχω χαλάσει 15 χιλιάρικα, δεν μου δίνει η Ελλάδα χαρτιά. Όταν εμάς πάμε στο Ιταλία, η Ιταλία σου δίνει σχολείο, δίνει σπίτια, δίνει 200 ευρώ μέχρι να γλώσσα να μάθεις, μέχρι να μάθεις δουλειά. Δεν σου αφήνει στον δρόμο. Ο Ελλάδα ούτε χαρτιά δεν δίνει, ούτε σου δεν βοηθάνε. Τι θα κάνει. Εδώ τα υπόλοιπα άνθρωποι που είναι σε 4 μήνες να μαζέψουν 4-5 χιλιάρικα και τα φύγουν αυτοί. Δεν τα κάτσουν στο Ελλάδα ούτε ένα. Αν θέλουν να κρατήσουν αυτοί οι άνθρωποι που δεν είχε πάει στο πατρίδα 20 χρόνια, που δεν είχε πάει 20 χρόνια στο πατρίδα, αυτοί αν θέλει να κρατήσουν πάρε σε ένα άδεια διαμονή για να πάνε στο πατρίδα μετά από 20 χρόνια για 2 μήνες, 3 μήνες και να γυρίσουν εδώ. Το Ιταλία είναι το ίδιο μωρακάμα. Δεν είναι για θέμα του εκεί σου δίνει 100 και εδώ δίνει 50. Το μωρακάμα είναι το ίδιο. Όμως εκεί θα ζήσουν. Εκεί έχει ζωή. Εδώ δεν έχει. Εδώ εμάς ζεις, σαν ζώα είμαστε. Είμαστε αν κοιτάσαι σαν καλοί άνθρωποι
Είμαστε άνθρωποι, δεν είμαστε ζώα. Καταλαβαίνουμε πώς το λέει και είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέει η Γεωργία. Γιατί στο camp, ουσιαστικά στο δεν έχει πρόβλημα camp, με τους ανθρώπους. Η επίσημη πολιτεία όμως δεν κάνει τίποτα. Που είναι camp, που έχει φτιάξει 3 χρόνια ένα παιδί μέσα χωρίς λόγο και βγήκα έξω για 1 μήνα χαρτί έδωσε και τελώνει 1 μήνα. Πάλι βάνει μέσα 3 χρόνια. Αυτή έφτιαξε σκηνή και όλοι στο λαιμό το πέτανε. Αυτό λέει τι είναι η ζωή. Χωρίς λόγο 3 χρόνια μέσα στο ΚΕΜ, σαν φυλακή. Γι' αυτό λόγω ο κόσμος, ο ανθρώποι εμάς μαζεύουμε από εδώ για να ζήσουμε καλά. Εδώ δεν έχουμε ζωή. Αν μου δίνει καλά η ζωή, δεν θέλω να φύγουμε. Δεν θέλω να φύγουμε. Αν θέλει εσάς αυτά τα υπόλοιπα που έχει, θέλει να κρατήσει, δώσε το χαρτιά. 20 χρόνια δεν έχει πάει. Ο φίλος μου Σύφη δεν έχει πάει 14 χρόνια. Εγώ δεν έχω πάει 15 χρόνια. Πώς να πάω. Έχω πληρώσει 10.000 δολάρια πριν 15 χρόνια. Τώρα να πάω. Δεν έχω μαζέψει 15.000 για πάλι να έρθω. Εκεί τι θα κάνω. Να κάτσω για πάλι να έρθω κατσάκι. Γι' αυτό θα πάω Ιταλία για να μου δίνει η ζωή, για να μου δίνει χαρτιά. Να έχουμε όλοι καλά η ζωή. Γι' αυτοί φύγωνε όλοι από εδώ. Εδώ δεν έχει, δεν είναι δουλειά για μόνο το θέμα. Το θέμα είναι για η ζωή, για χαρτιά. Δεν είσαι, κανείς δεν είσαι. Είναι πραγματικά συγκλονιστικός, γιατί μας λέει ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα και πρέπει να κατανοήσουν στην επίσημη ελληνική πολιτεία ότι αυτοί οι άνθρωποι ζουν αυτό που βίωσαν την εποχή της κρίσης αλλά και στο παρελθόν οι Έλληνες που έφυγαν από τη χώρα τους για να ζήσουν σε μια άλλη χώρα. Ευρώ και σπίτι. Ναι. Στο Γαλλία δίνει 450 ευρώ και σπίτι. Και σου λέει, τα πας τζαμλαστήριο, τα πας σχολείο, τα πας να μάθεις γλώσσα, θέλει οδηγός, θέλει, τι θέλει. Να μάθεις 6 μήνες, 1 χρόνο σου δίνει χρόνο, να μάθεις κάτι πράγμα και δίνεις στο χέρι χαρτιά και τι έμαθε, οδηγός, τι, δίπλωμα, κάτι. Σου αφήνει στο ένα η ζωή, να μην κλέψει, να μην είσαι στο τσέπι χωρίς λεφτά. Σου δίνει ένα η ζωή, σαν ο πατέρας δίνει στο γιος η ζωή, έτσι σου δίνει. Μετά είσαι ελεύθερο. Εδώ δεν βρήκα αυτά τα πράγματα. Μάλιστα. Τι σκέφτεσαι να κάνεις, να πας στο Αφγανιστάν? Εγώ θέλω να πάω, να παντρέψω. Είμαι αρμονισμένο 5 χρόνια. Πώς να... πώς να πάω. Εδώ όλοι μου νουρίζουν 15 χρόνια. Ακόμα δεν έχω πήρες χαρτιά. Πώς να πάω. Καλύτερα να πάω Ιταλία. Να μαζέψω 4-5 μήνα, τουλάχιστον αυτά 4-5 χιλιάρες που πληρώνουμε στο κατσάκι, τα πληρώσουμε και τα πάμε. Αν τα ζήσουμε, τα φτάσουμε Ιταλία, αν δεν τα στον δρόμο τα πετάνουμε. Όπως πέρσι ένα μήνα ένα φίλος μου πέτανε στο Μακεδονία. Μάλιστα. Χωρίς λόγο. Γεωργία. Στα θερμοκήπια ποιες είναι οι συνθήκες? Ναι, βεβαίως, Μάνο. Να ολοκληρώσει ο Σαφίρ, γιατί θα ξαναεπανέλθουμε σε εσάς. Θέλω να ανοίξω λίγο τη συζήτηση. Ναι. Να μας πει τέλος ποιες είναι οι συνθήκες στα θερμοκήπια. Είναι μια σκληρή δουλειά να μας πεις. Είναι καλύτερα, εντάξει, εγώ 15 χρόνια εδώ δουλεύω στο θερμοπήκαιο, δουλεύω καλοκαίρι έξω στην οδοχεία, ταβέρνα που δεν έχει θερμοπήκαιο δουλειά. Απλά τι θα κάνω, μου έδωσε ο Ελλάδα χαρτιά άσυλο, 6 χρόνια, πήρανε ξανά. Τώρα εγώ φοβάω, αν να βλέπει κάποια αστυνομία να μου βάλει 18 μήνες φυλακή. Γι' αυτό λέω εγώ κλέψω, πάω δουλειά σπίτι, να μαζέψω λίγο φράγκο να φύγω από εδώ. Τι θα κάνω, 6 χρόνια ήταν άσυλο, τώρα το πήραν από μένα. Μάλιστα. Γεωργία, θα έρθω σε εσένα, γιατί ξέρω ότι είναι εκεί και ο κύριος Φασομητάκης, ο αντιδήμαρχος, και θα ήθελα να του θέσω ένα ερώτημα και τον ευχαριστώ που είναι απόψε εκεί μαζί